Σήμερα θα δούμε μαζί το πιφ που ξέσπασε ανάμεσα στον DJ και τον Χέιντλορ. Είναι απίστευτο! Πάτησε στο βίντεο. Αυτός είναι και ο σκοπός του βίντεο. Να πατήσεις το βίντεο. Περιμένεις λοιπόν να δεις το beef ανάμεσα στον Χέιντλορ και τον DJ. Δεν υπάρχει κανένα beef. Εδώ και πάρα πολύ καιρό ήθελα να κάνω ένα βίντεο που αφορά όλο το ελληνικό YouTube και γενικά το YouTube. Το YouTube πεθαίνει. Για κάποιους ναι, για κάποιους όχι. Και με ευκαιρία το καινούριο βίντεο του DJ είναι η κατάλληλη στιγμή για να κάνω αυτό που έπρεπε να κάνω εδώ και πάρα πολύ καιρό. Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Τι έχει συμβεί? Ο DJ εδώ και πάρα πολύ καιρό, μπορεί και 1-2 χρόνια, ίσως και παραπάνω, με την πρώτη ευκαιρία που βρει είναι ενάντιας σε όλο το περιεχόμενο των καινούριων YouTuber. Που εν μέρη συμφωνώ στο 100%. Αλλά δεν του αρέσουν λοιπόν τα βίντεο τα οποία έχουν MrBeast στυλ. Διότι κάνουν κακό στα νέα παιδιά κτλ. Γιατί κάνω αυτό το βίντεο? Ο σκοπός μου ήταν να πω κάποια πράγματα που συμβαίνουν στο δικό μου κανάλι τα τελευταία χρόνια. Παρ' όλα αυτά, τι κοινό έχω εγώ με τον DJ και τον Χέιντλορ? Ο Χέιντλορ είναι ο κολλητός μου. Οπότε αυτό το βίντεο είναι μια απάντηση προς τον DJ. Απλά το αστείο είναι ότι συμφωνώ σε πάρα πολλά από αυτά που λέει, αλλά αυτό το αλλά θα μας φάει. Στο καινούργιο του βίντεο λοιπόν ο DJ είπε τα εξής. Είπε πως πάρα πολλοί YouTubers παρακαλάνε για το κλικ σου και χρησιμοποίησε τα thumbnail πολλών YouTuber και κυρίως του Χέιντλορ. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Το YouTube ήταν έτσι. Πώς ήταν το YouTube πριν μερικά χρόνια? Εγώ που ήμουνα πριν μερικά χρόνια? Μείνε μέχρι το τέλος γιατί θα σου πω πράγματα τα οποία δεν τα περιμένεις καν. Και του Τζέι, αν βλέπεις αυτό το βίντεο, πίστεψέ με, θα σου λύσω πάρα μα πάρα πολλά πράγματα και πάρα πολλές απορίες που ίσως τις ξέρεις, απλά ίσως να χρειάζεσαι επιβεβαίωση, όπως χρειαζόμουν και εγώ πριν αρκετό καιρό. Αν βλέπεις αυτό το βίντεο και δεν γνωρίζεις το κανάλι μου, μέσα σε ένα λεπτό θα σου εξηγήσω το κανάλι από τι αποτελείται. Είναι πολύ απλό. Το κανάλι μέχρι το 2019 ήταν μουσικό και παραμένει μουσικό και συνεχίζει να είναι μουσικό. Όλος ο κόσμος μας γνωρίζει με το συγκρότημα Matrix και με τα κομμάτια μου. Το 2019 όμως παίρνει και μια νέα τροπή το κανάλι, τα motivation video. Είμαι ο πρώτος που φέρνω αυτό το είδος βίντεο στην Ελλάδα, τα οποία καταφέρνουν να κερδίσουν τις καρδιές όλης της Ελλάδας, αφού 9 στα 10 βίντεο πηγαίνανε τάση. Είχαν χιλιάδες προβολές, χιλιάδες like, χιλιάδες comments και χιλιάδες shares. Ένας λογικός άνθρωπος θα έλεγε ότι μπράβο που πηγαίνουν τόσες χιλιάδες προβολές σε αυτά τα βίντεο, γιατί είναι βίντεο τα οποία μιλάνε για την ενδοοικογενειακή βία, για τη σεξουαλική κακοποίηση και πάρα πολλά άλλα προβλήματα τα οποία τα γνωρίζετε και ξέρετε τι κάνω, όχι μόνο στο YouTube, στο TikTok και στο Instagram. Στα τελειώματα του 2021 όμως έγινε κάτι το οποίο δεν περίμενα, ούτε γνώριζα εγώ για ποιο λόγο έγινε. Ξαφνικά, ό,τι βίντεο και να έβγαζα στο κανάλι που είχε σχέση με το motivation, είχε τα μισά views έως και πολύ πιο κάτω από τα μισά views από τα views που είχα στα προηγούμενα βίντεο. Και δεν μιλάω για 1, 2 ή 5 βίντεο, μιλάω για 20, 30, 40 βίντεο. Προσπαθούσα να συνειδητοποιήσω τι έχει συμβεί. Το 2021 λοιπόν, τα πράγματα στο ελληνικό YouTube και γενικά στο YouTube αλλάξαν. Και δεν φταίει κανένα Χέιντλορ, κανένα GL Show και κανένα άλλο καινούριο YouTuber. Αυτό που φταίει είναι το ίδιο το YouTube. Και τι εννοώ, θα σου εξηγήσω αμέσως τώρα. Το κανάλι το δικό μου λοιπόν, τον τελευταίο ένα χρόνο αργοπεθαίνει. Έπεφτε συνεχώς πάρα πολύ. Για έναν λοιπόν που θέλει να κάνει επάγγελμα το YouTube, καταλαβαίνεις ότι είναι πάρα πολύ άσχημο να συμβαίνει αυτό και μπορεί να πέσει σε βαθιά κατάθλιψη για πολλούς και διάφορους λόγους. Υπάρχουν πολλοί που ζουν από αυτό. Εγώ δεν ζω μόνο από αυτό. Οπότε δεν μπορώ να μιλήσω 100%, αλλά μπορώ να νιώσω τους άλλους που ζουν από αυτό. Ξέρουμε λοιπόν ότι οι περισσότεροι ζουν από το YouTube. Οι περισσότεροι πληρώνουν τον νίκη τους από το YouTube και οι περισσότεροι κάνουν το όνειρό τους πραγματικότητα. Έτσι λοιπόν, κάπου στα τελειώματα του 2021 ήρθε και στην Ελλάδα αυτό το φαινόμενο των νέων βίντεο που ακολουθεί να ισχύει και σήμερα και θα ισχύει για πάρα μα πάρα πολύ καιρό. Το φαινόμενο που λέγεται κάνω τα βίντεο του MrBeast. Το πρόβλημα όμως είναι ότι δεν φταίει ο MrBeast ούτε κανένας άλλος YouTuber, όπως είπα και πριν. Φταίει λοιπόν το ίδιο το YouTube. Το YouTube, όπως και κάθε πλατφόρμα, αυτό το οποίο θέλει είναι το εξής: να κρατάει το θεατή, ό,τι ηλικία και να έχει, όσο περισσότερη ώρα μπορεί μέσα στο ίδιο το βίντεο. Και θα σου φέρω ένα πολύ απλό παράδειγμα, το οποίο είναι αστείο μέχρι γελιότητα. Το Σεπτέμβριο λοιπόν του 2023, ενώ στο κανάλι, ό,τι και να ανέβαινε, έπαιρνε 1000-2000 προβολές, πράγμα το οποίο ήταν αστείο γιατί είχαμε τότε νομίζω 120.000 συνδρομητές, 130.000 συνδρομητές, δεν θυμάμαι. Δεν γίνεται να έχουμε 1000 προβολές και 2000 προβολές. Ο Χέιντλορ μου έβαλε ένα στοίχημα και μου είπε: πάμε να κάνουμε ένα βίντεο μαζί που θα έχει σχέση και με σένα, αλλά θα είναι με το στυλ περιεχομένου των βίντεο που κάνουμε. Έτσι λοιπόν φτιάξαμε το Κάψαμε 1000 ευρώ κρέας. Το βίντεο λοιπόν μετράει χιλιάδες προβολές, έδωσε τέτοιο boost στο κανάλι το Σεπτέμβριο που δεν το περίμενα ούτε εγώ ο ίδιος. Και έτσι λοιπόν συνέχισα και δεύτερο και τρίτο βίντεο με αυτή την τεχνική, περίπου σε MrBeast περιεχόμενο. Εκεί λοιπόν που ξαφνικά το YouTube μου πέθαινε, με ένα βίντεο ξαφνικά αναγεννήθηκε. Και όχι μόνο αναγεννήθηκε, έδωσε λεφτά. Οπότε καταλαβαίνεις ότι είναι αλλιώς να λες ότι βγάζεις 50 και 100 ευρώ από το YouTube και αλλιώς να λες ότι βγάζεις 2, 3 και 4 χιλιάρικα μόνο και μόνο
από το revenue του YouTube. Άμα ανοίξουμε τα στατιστικά αυτή τη στιγμή λοιπόν του καναλιού μου, θα δούμε ότι το ίδιο το YouTube, όταν ένα βίντεο μου δεν πάει καλά, μου λέει έχεις κάνει λάθος στο thumbnail και μου δείχνει άλλα 9 thumbnail για να συγκρίνω μαζί του στο δικό μου. Τα υπόλοιπα λοιπόν 9 thumbnail είναι αυτά τα οποία θεωρεί το ίδιο το YouTube μέσω του Creator Studio ότι πρέπει να κάνεις για να έχεις και εσύ την απήχηση που θέλεις και θέλει και το ίδιο το YouTube. Δεν θα πω τα 8 στα 9 βίντεο, θα πω και τα 9 στα 9 βίντεο μου δείχνει thumbnails τα οποία είναι Mr. Beast thumbnails και έχουν περιεχόμενο του Mr. Beast. Άρα λοιπόν του Jay δεν φταίει κανένας hater, δεν φταίει κανένας YouTuber, δεν φταίει κανένας άλλος. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή και για τον hater. Ο hater ανέβαζε τέτοιο περιεχόμενο χρόνια πριν έρθει το Mr. Beast style στο ελληνικό YouTube. Και εδώ είναι το ωραίο. Επειδή είμαι λοιπόν κολλητός του, έχω να πω το εξής. Όχι μόνο σε εσένα τον Τζέι και σε όλο τον κόσμο. Πολλές φορές βλέπουμε έναν άνθρωπο μέσα στο YouTube και βγάζουμε βιαστικά συμπεράσματα. Είμαι ο πρώτος που πολλές φορές και στον Hater και στον Hatebox θα πω πω τι βλακία βίντεο ανέβασε. Παρ' όλα αυτά, είμαι και ο πρώτος ο οποίος θα τον στηρίξω για έναν και μοναδικό λόγο. Όχι μόνο επειδή είναι ο κολλητός μου και τον αγαπάω και την οικογένειά μου, θα τον στηρίξω διότι κάνει το όνειρό του πραγματικότητα. Συγκεκριμένα ο Hater κάνει αυτό το πράγμα από τότε που ξεκίνησε το YouTube και έχει φτάσει αυτή τη στιγμή να είναι ένας επιχειρηματίας που τον ζηλεύουν. Όχι μόνο YouTubers και οι ίδιοι επιχειρηματίες. Έχει φτιάξει το δικό του brand, όπως φτιάξαμε και όλοι μας, αλλά ο Hitler το πήγε σε ένα ακόμα πιο πάνω επίπεδο με το δικό του κόσμο. Όσο λοιπόν οι άλλοι creators είχαν χορηγίες στα βίντεο τους πάρα πολλές, ο Hitler είπε ότι ξέρεις κάτι, σας κατουρά όλους και θα φτιάξω το δικό μου brand. Και τα λεφτά που μας δίνουν οι εταιρείες ως χορηγίες, εγώ θα τα πάρω επί 2, επί 3 με το δικό μου το ίδιο brand. Και έτσι και τα κατάφερε. Που θέλω να καταλήξω. Θέλω να καταλήξω στο εξής. Συνεχίζοντας λοιπόν, ανέβαζα βίντεο στο YouTube, 3-4 βίντεο, τα οποία πηγαίνανε και είχαν προβολές. Τι κοινό είχαν αυτά τα βίντεο? Είχαν κοινό ότι είχαν clickbait thumbnail και τα βασικά τεχνικά στοιχεία που θέλει το ίδιο το YouTube να έχει το βίντεό σου για να το προμοτάρει ο αλγόριθμος. Εκεί όμως που τα λαμπάκια μου πατηθήκανε και ανοίξανε ήταν όταν έκανα βίντεο μόνος μου, χωρίς τη βοήθεια του Hitler, χωρίς τη βοήθεια του Hitler. Έβγαλε λοιπόν ένα βίντεο μαζί με τη Μαρία με τίτλο «Αγοράσαμε όλο το σούπερ μάρκετ με 100 ευρώ». Όσο γελίο και αστείο και αν φαίνεται, έκανα λοιπόν αυτό το πράγμα. Το αποτέλεσμα δεν το πίστευε ούτε ο ίδιος ο Hitler. Είχα χιλιάδες προβολές μέσα σε πάρα πολύ λίγες μέρες. Πράγμα που σημαίνει ότι μου έδωσε revenue που είχα να δω στο κανάλι ίσως και ένα χρόνο, ενάμιση πριν. Τι κοινό έχω εγώ με τον DJ? Το κοινό είναι ότι μάλλον ο κόσμος μπορεί να μας θεωρεί και τους δύο boomer. Ο του Jay σχεδόν κοντεύει τα 40, εγώ σχεδόν κοντεύω τα 30 σε λίγους μήνες. Δεν έχω καμία σχέση με το περιεχόμενο του Jay, μεγάλωσα με τον Jay, αγαπάω τον Jay. Με την πρώτη ευκαιρία μπορώ να δω και τώρα, απλά λόγω δουλειάς δεν γίνεται. Εκεί που θέλω να καταλήξω είναι το εξής. Το YouTube κανάλι λοιπόν είναι η επιχείρησή μας. Όταν λοιπόν δεν παίζεις με τους όρους του ίδιου του YouTube, τότε δεν θα βγάλεις λεφτά. Άρα δεν θα μπορείς να πληρώσεις τον νίκη σου, άρα δεν θα μπορείς να φας, δεν θα μπορείς να ζήσεις. Και όταν ένας YouTuber το κάνει αυτό πριν κιόλας γίνει όλο το ελληνικό YouTube έτσι, όταν ένας YouTuber έχει ξεκινήσει έτσι, εκεί είναι που δεν μπορούμε να πούμε κάτι. Απλά συμβιβαζόμαστε. Και εγώ αυτή τη στιγμή θα ήθελα όλο το YouTube να έχει εκπαιδευτικά βίντεο. Έλα όμως που το ίδιο το YouTube δεν το θέλει αυτό και μάλλον και ο κόσμος, ειδικά σε μικρές ηλικίες, δεν θα το ήθελε αυτό. Οπότε ως creator, ως YouTuber, είσαι υποχρεωμένος να ακολουθήσεις αυτή την τεχνική. Φυσικά υπάρχουν και οι εξαιρέσεις, δεν διαφωνώ με αυτό, αλλά είναι ελάχιστες, μετρημένοι στα δάχτυλα. Σχεδόν όλοι οι YouTubers κάνουν Mr. Beast thumbnail γιατί το προμοτάρει ο ίδιος ο αλγόριθμος. Και αυτή τη στιγμή το βίντεο που βλέπεις έχει clickbait thumbnail για αυτό ακριβώς το λόγο. Δεν υπάρχει κανένα μπιφ ανάμεσα στον DJ και στον Hitler. Αυτό το χρησιμοποίησα ώστε να μείνεις μέχρι σε αυτό το σημείο. Πού θέλω να καταλήξω? Θέλω να καταλήξω ότι υπάρχει πλέον ο ανταγωνισμός. Απλά εμείς οι παλιοί δεν είχαμε μάθει να ζούμε με τον ανταγωνισμό. Ξέρετε πολύ καλά τι εννοώ. Υπάρχουν χιλιάδες YouTuber αυτή τη στιγμή που το YouTube το ίδιο τους προμοτάρει περισσότερο για συγκεκριμένους λόγους. Όχι επειδή είναι σε κάποια εταιρεία. Όχι. Απλά επειδή ακολουθούν το ίδιο το πρότυπο που θέλει το ίδιο το YouTube. Αν συμφωνώ με αυτό? Όχι. Διαφωνώ με αυτό. Συμφωνώ σε πάρα πολλά πράγματα που λέει ο DJ. Θεωρώ ότι πάρα πολλοί YouTubers βγάζουν περιεχόμενο που χαζεύουν τα μικρά παιδιά. Αλλά αν θες να συνεχίσεις σε αυτή την πλατφόρμα, πρέπει να παίξεις με τους όρους. Αν δεν θες να παίξεις το παιχνίδι του, τότε λυπάμαι, ίσως και να φτάσεις να μην ζήσεις. Ήμουν ο πρώτος στην Ελλάδα που έφερε τα backstage βίντεο περιεχόμενα όταν έβγαζα βίντεο κλιπ. Στο 2024 βλέπουμε ότι όλοι οι μεγάλοι rappers, όλοι οι μεγάλοι trappers κάνουν vlogs στο ίδιο τους το κανάλι. Γιατί? Γιατί είναι πολύ απλό. Πρώτον, πληρώνει. Και δεύτερον, δεν αρκεί πλέον να είσαι τραγουδιστής. Πρέπει να κάνεις και κάτι άλλο. Δεν γίνεται να μην το κάνεις αυτό. Ο κόσμος θέλει να δει και κάτι άλλο. Έχει μπουκτίσει με ένα συγκεκριμένο πράγμα. Όταν το 2019 το έκανα αυτό, ήξερα ότι κάποια στιγμή θα γίνει στην Ελλάδα. Τι κάναμε?
Όταν λοιπόν τραβάγαμε τα γυρίσματα του Μονακό, ένα κομμάτι το οποίο έχει πάνω από 1 εκατομμύριο αυτή τη στιγμή, έχει πάνω από 5.000 βιντεάκια στο TikTok και πόσες χιλιάδες streams στο Spotify, δημιουργήσαμε backstage περιεχόμενο, vlog, κωμικού περιεχομένου, το οποίο βγήκε μία εβδομάδα μετά από το τραγούδι. Έπειτα, σε κάθε τραγούδι κάναμε το ίδιο πράγμα. Γιατί ο κόσμος μας αγάπησε με αυτό το περιεχόμενο. Και ο κόσμος γούσταρε αυτό το περιεχόμενο. Δεν ξέρω για πάρα πολλούς μεγάλους αν ο Χέιντλορ ή ο Χέιντμπος σας φαίνονται χαζοί ή γελοί για κάποιους. Κανένας από τους δύο δεν είναι αυτό το πράγμα. Σίγουρα δεν θα μπορούσες να κάνεις παρέα με κάποιον που δεν πας, με κάποιον που κάνει πράγματα τα οποία δεν γουστάρεις. Και αυτό το καταλαβαίνω. Και σίγουρα αν ήμουν του Τζέι, ίσως και εγώ να ήμουν πολύ νευριασμένος αν έβλεπα τα έσοδά μου να μειώνονται. Δεν ξέρω αν γίνεται αυτό, απλά το αναφέρω, διότι αν εγώ για 10 χρόνια ήμουν σε μια επιχείρηση που έβγαζα για παράδειγμα 2.000 ευρώ το μήνα και ξαφνικά τώρα πιέζομαι πάρα πολύ και βγάζω μόνο 600 ευρώ το μήνα, σίγουρα θα είχα πάρα πολλά νεύρα με τους ανταγωνιστές μου. Θα έλεγα, και ακόμα το λέω βασικά, που όπου δεν είναι όπως παλιά, κοίτα τι ανεβάζουν τώρα. Και συμφωνώ, το ξαναλέω, αν μπορούσα, θα ήθελα όλο το ελληνικό YouTube να έχει βιντεάκια εκπαιδευτικού χαρακτήρα. Όμως, ο κόσμος δεν θέλει αυτό. Θέλει και αυτό, αλλά θέλει και τα χιουμοριστικά βίντεο, όσο Mr. Beast και αν είναι αυτά. Σίγουρα ο Χέιντλορ δεν είναι GL Show, αλλά ο κόσμος βλέπει τα βίντεο του γιατί γουστάρει την καθημερινότητά του και το βλέπουμε καθημερινά στο μαγαζί που έφτιαξε τώρα. Δημιουργεί content από το μηδέν χωρίς να πατήσει πάνω σε κανέναν άλλον. Και αυτό είναι που του δίνω respect εγώ. Κι ας μην έχω καμία σχέση με όλο αυτό το YouTube περιεχόμενο, ένας πραγματικός λόγος που είμαι κολλητός όλα αυτά τα χρόνια είναι γιατί γουστάρω που παραμένει σε κάτι που πιστεύει εκείνος και κάτι που αγαπάει εκείνος. Και δεν πειράζει και κανέναν. Οπότε, DJ, η απάντηση που θέλω να δώσω εδώ είναι η εξής. Και εμένα με πονάει πάρα πολλές φορές και λέω τι βιντεάκια είναι αυτά που ανεβαίνουν στο YouTube. Δεν μιλάω για το Hitler, δεν μιλάω για το Hitbox. Μιλάω για άλλους YouTuber αυτή τη στιγμή. Αλλά δεν μπορώ να κάνω κάτι. Γιατί υπάρχει κόσμος πίσω από αυτό το περιεχόμενο. Υπάρχουν επιχειρήσεις πίσω από αυτό το περιεχόμενο. Παίζονται λεφτά. Και όταν παίζονται λεφτά, παίζονται ζωές. Παίζονται σπίτια. Όταν λοιπόν ένας YouTuber βγάζει 3, 4, 5 χιλιάρικα το μήνα και δεν συνεχίζει να το κάνει αυτό, δεν συνεχίζει να δίνει το περιεχόμενο που ο κόσμος γουστάει, τότε είναι άξιος της μοίρας. Και όπως είχε πει ένας πολύ καλός μου φίλος από την Κύπρο, αν εσύ έχεις ένα μαγαζί και δίνεις κρέπες όλη μέρα και τα παιδιά απ' έξω θέλουν παγωτό, αν δεν δώσεις παγωτό, είσαι άξιος της μοίρας σου. Εν κατακλείδη, το ίδιο το YouTube ζητάει να κάνεις clickbait είτε στον τίτλο είτε στο thumbnail. Αν δεν το κάνεις, δεν θα έχεις το μέγιστο των δυνατοτήτων του ίδιου του βίντεο. Και ξέρετε πολύ καλά τι εννοώ. Όταν εγώ βγάζω ένα βίντεο και λέω 10 πράγματα για την παιδεία, για τον bullying και έχω 1000 προβολές και κάνω την επόμενη μέρα ένα βίντεο με clickbait thumbnail με τίτλο αγόρασα όλο το σούπερ μάρκετ με 100 ευρώ και μου δίνει το YouTube 20.000 προβολές μέσα σε ένα 24ωρο, τότε καταλαβαίνουμε ότι δεν φταίει κανένας YouTuber, δεν φταίει κανένας μας. Φταίει το ίδιο το YouTube που θέλει αυτό το περιεχόμενο να πηγαίνει στον θεατή. Γιατί το θέλει αυτό το YouTube, ξέρουμε πολύ καλά. Όπως και να έχει, να κάνετε αυτό που αγαπάτε, μην ακούτε κανένα και δυστυχώς δεν το λέω μόνο για τον DJ, το λέω και για μένα και για όλους τους creator. Πρέπει να παίζουμε μπάλα με τα δεδομένα που έχουμε εκείνη τη χρονική στιγμή. Δεν λέω να κάνουμε τους καραγκιόζηδες, δεν λέω να κάνουμε πράγματα τα οποία δεν γουστάρουμε. Αλλά πρέπει να συμβιβαστούμε και να προσαρμοστούμε στη νέα πραγματικότητα. Αλλιώς δεν πρόκειται να επιβιώσει κανένας. Τα φιλιά μου, να είστε όλοι καλά.